πώς νιώθει με κάθε ένα από αυτά που κάνει, τι του γεμίζει την καρδιά, τι το χαροποιεί. Χρειάζεται να παρατηρήσουμε το πώς τα δικά μας ενδιαφέροντα και τα ταλέντα τα δικά μας και οι κλίσεις δικές μας μερικές φορές θέλουμε να τις επιβάλλουμε στα παιδιά μας. Αποφύγετε τις συγκρίσεις. Οι συγκρίσεις θα βάλουν το παιδί σε μία πίεση και δεν θα μπορέσει πρακτικά να αφαιθεί ελεύθερο ώστε να βγουν στην επιφάνεια αυτά που έχει μέσα του. Νούμερο 2, είναι σημαντικό η εξερεύνηση. Μπορούμε να το πάμε σε διάφορες δραστηριότητες διαφορετικές και ας τις παρατήσει μετά, έτσι ώστε να μπορέσει να δει πού έχει κλείσει, τι του αρέσει και τι τον ενδιαφέρει. Και έπειτα, μέσα από αυτή την ανακάλυψη και τη διερεύνηση, μπορούμε να κάνουμε μία κουβέντα μαζί του και να του πούμε πώς νιώθει με κάθε ένα από αυτά που κάνει, τι του γεμίζει την καρδιά, τι το χαροποιεί, και τελικά θα μπορέσει το παιδί να αγκαλιάσει τις επιθυμίες του, τα ταλέντα του και να τον αγκαλιάσουμε κι εμείς και να το υποστηρίξουμε χωρίς πίεση.